Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Κύριε Μπακόπουλε, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Είναι μια μέρα ιδιαίτερη σήμερα. Υπάρχει αυτή η 24ωρη απεργία την οποία έχει εξαγγείλει η Ομοσπονδία Ενώσεων Νοσοκομειακών Γιατρών Ελλάδας. Είναι μια πανελλαδική στάση εργασίας από τις 9 το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι που έχει εξαγγείλει η ΠΟΕΔΗΜ. Είναι πέρα όμως από τις απεργίες, οι οποίες είναι ουσιαστικές και σημαντικές, θέλω να μου πείτε αν αυτό το πράγμα έχει φτάσει στο νοσοκομείο Αγρινίου, αν αυτή τη στιγμή υπάρχουν γιατροί οι οποίοι απεργούν. Ναι, οπωσδήποτε συμμετέχουμε, το έχουμε δηλώσει στη διοίκηση ότι συμμετέχουμε σε αυτή την πανελλαδική απεργία της ΟΕΝΓΕ. Θα δούμε λίγο αργότερα πόσοι από εμάς συμμετέχουν αυτή τη στιγμή, όταν έχουμε συγκεντρώσει τα στοιχεία, ξέρετε, από τη συμμετοχή κλπ. Να έρθουμε λίγο στο πλαίσιο για το οποίο γίνεται αυτή η απεργία και να μιλήσουμε και για την ουσία της όμως. Ναι, ναι. Κυρίως να μιλήσουμε γιατί, να ξεκινήσουμε γιατί, από την ουσία της. Από την ουσία της. Ακριβώς. Φτάσαμε να κάνουμε αυτή την κινητοποίηση γιατί όλο αυτό τον καιρό, από το Σεπτέμβριο και μετά κυρίως, αλλά και πριν, έτσι, ενώ είχαμε πάρα πολύ συγκεκριμένες θέσεις, οι οποίες εννοώ όσον αφορά τον κορονοϊό, την πανδημία κλπ, οι οποίες σε βάθος χρόνου αποδείχτηκαν ότι είναι σωστές, ότι ήταν από ανθρώπους οι οποίοι γνώριζαν τα προβλήματα εκ των έσω και πρότειναν λύσεις εφικτές και λύσεις ουσιαστικές, πρακτικά αγνοηθήκαμε. Και σε ορισμένες περιπτώσεις όχι μόνο αγνοηθήκαμε, αλλά μας κατηγόρησαν με διάφορους τρόπους ότι δεν βοηθάμε, δεν συμμετέχουμε, διάφορα δεν, τα οποία βέβαια καμία σχέση δεν είχαν με την πραγματικότητα. Αυτό και σε τοπικό επίπεδο, δεν εννοώ μόνο τη δική μας την ΥΠΕ ή το δικό μας νοσοκομείο, εννοώ τα διάφορα νοσοκομεία ανά την Ελλάδα, αλλά και στην κεντρική πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Η στάση ήταν η ίδια παντού. Σκεφτείτε, και τα τόσα, συγγνώμη κύριε Μπακόπουλο, και τα τόσα παλαμάκια και τα χειροκροτήματα και τα ελάτε να τραγουδήσουμε όλοι μαζί, τι γίνεται? Ακριβώς, αυτά μείνανε επικοινωνιακές διαδικασίες. Αυτή είναι η άποψή μου. Όχι από τον κόσμο. Ο κόσμος το καταλάβαινε αυτό που έκανε, το αισθανόταν αυτό που έκανε και πραγματικά τον ευχαριστούμε. Απλά εννοώ ότι αυτά τα παλαμάκια, αυτά τα χειροκροτήματα δεν είχαν πραγματική ανταπόκριση από μέρους της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας και γενικότερα από αυτούς οι οποίοι θα έπρεπε να δείξουν την πραγματική τους, έτσι, καλή θέληση απέναντι στους γιατρούς. Εμείς μέχρι στιγμής όλα μας τα αιτήματα, όλα τα αιτήματα μέχρι στιγμής που είχαμε, δεν αφορούσαν κλαδικά αιτήματα. Είναι η πρώτη απεργία στην οποία βάζουμε και δύο κλαδικά αιτήματα και θα σας εξηγήσω ποια είναι και γιατί μπήκανε. Όλα τα αιτήματά μας αφορούσαν και συνεχίζουν να αφορούν ενίσχυση για τη λειτουργία, για τη σωστή λειτουργία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Δεν μπήκαμε μες στον κορονοϊό, μες στο πρόβλημα τώρα που βιώνει όλη η χώρα, να διεκδικήσουμε κλαδικά αιτήματα. Διεκδικούσαμε καλύτερες συνθήκες εργασίας για να μπορούμε να ανταποκριθούμε στα προβλήματα που προέκυψαν λόγω αυτής της πανδημίας. Και η βάση βέβαια και της σημερινής απεργίας είναι αυτή. Έτσι. Λοιπόν, ένα τελευταίο να σας επισημάνω ότι όλο αυτό τον καιρό που βιώνουμε αυτή την υγειονομική κρίση, δεν μας έχει δεχτεί σαν Ομοσπονδία ούτε μία φορά η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας για να μιλήσουμε. Δεν υπάρχει διάβλος επικοινωνίας με το Υπουργείο Υγείας να καταθέσουμε τις απόψεις μας και τις προτάσεις μας. Δεν είπαμε να τις εφαρμόσουμε, να μπουν σε μια διαβούλευση, να δούμε τέλος πάντων ποιος ξέρει τι και ποιος προτείνει τι
και στη συνέχεια, αν είναι αβάσιμες, ας απορριφθούν. Αυτή είναι η θέση μας. Κύριε Βακόπουλε, από ό,τι βλέπω εδώ στα αιτήματα της απεργίας σήμερα, λέει, ας πούμε, προσλήψεις μόνιμου προσωπικού και μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων. Ακριβώς. Εμείς αυτό το έχουμε ως πρόβλημα στο δικό μας το νοσοκομείο εδώ, για βεβαίως, να το κάνουμε, να το ιδιώσουμε λίγο το πράγμα δηλαδή. Βεβαίως, βεβαίως. Για να φτάσουμε και στο δικό μας, γιατί δεν είμαστε κάτι ξεχωριστά. Ακριβώς, ναι. Βεβαίως, υπάρχουν σημαντικές ελλείψεις σε σχέση με μόνιμο προσωπικό, και παίρνοντας σαν μπούσουλα, σαν σημείο αναφοράς, τον οργανισμό του 2012, ο οποίος ούτως ή αλλιώς είναι λιπέστατος. Δεν καλύπτει. Ήταν για το παλιό νοσοκομείο. Για το παλιό νοσοκομείο. Για τις δυνατότητες του παλιού νοσοκομείου. Και κάποιοι, θυμάμαι, φωνάζανε εκείνη την εποχή, πάμε σε καινούριο νοσοκομείο, κανονισμό καινούριο έχουμε. Βεβαίως. Και φωνάζουμε ακόμα και το λέμε ακόμα. Πώς θα λειτουργήσει ένα νοσοκομείο με 120 μάλλον με τον οργανισμό 120 κλινών, να λειτουργήσουμε ένα νοσοκομείο με 240 κλίνες. Είναι απίστευτο, ας πούμε, το να προσπαθούμε. Άρα λοιπόν σαφώς και υπάρχει ανάγκη. Επίσης υπάρχει επικουρικό προσωπικό και μιλάμε για το ιατρικό αυτή τη στιγμή. Επικουρικό προσωπικό το οποίο έχει πλέον εκπαιδευτεί, δουλεύει 2, 3, 4 και παραπάνω χρόνια στο ΕΣΥ. Τώρα έχει πια αρχίσει και αποδίδει τα μέγιστα. Θα ήταν πραγματικά σημαντικό αυτό το επιστημονικό, εκπαιδευμένο πλέον δυναμικό, να μην το αφήσουμε να σηκωθεί να φύγει. Είτε πάει σε άλλα νοσοκομεία, είτε πάει προς άλλους κατευθύνσεις. Είναι πλέον εκπαιδευμένο. Αυτό πρέπει να βρούμε κάποιον τρόπο που να μπει σαν μόνιμο πλέον προσωπικό στη δυναμική του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Δεν εννοούμε ούτε τους νόμους να ξεπεράσουμε, ούτε να αδικήσουμε άλλους συναδέλφους που μπορεί να βρίσκονται εκτός κλπ. Τρόποι υπάρχουν για να γίνει αυτό χωρίς να δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Ένα άλλο ζήτημα το οποίο βάζει η σημερινή απεργία, λέει, άμεση απεμπλοκή των νοσοκομείων από τον εμβολιασμό του γενικού πληθυσμού. Βεβαίως. Και εμβολιαστικά κέντρα στην Πυφή. Έτσι. Καταρχήν, η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας δεν συμμετέχει ουσιαστικά στην αντιμετώπιση της πανδημίας σε καμία φάση. Ούτε στην πρώτη, τότε το Μάρτι, ούτε καν στη δεύτερη, αυτή εδώ πέρα. Φτάνουμε τώρα στο εμβολιασμό. Έχει μπει τώρα τελευταία το αστικό κέντρο υγείας του Αγρινίου. Μα δεν ξέρω. Είναι αυτό η ουσία είναι. Η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ένα τεράστιο δίκτυο γιατρίων, γιατρών, νοσηλευτών κλπ. Που δεν έχει αξιοποιηθεί σε καμία περίπτωση. Αλλά ας μείνουμε στους εμβολιασμούς. Μεταφέρθηκαν οι εμβολιασμοί όλοι στα νοσοκομεία. Ναι. Καταρχήν αρχίζουμε να συζητάμε για το συνωστισμό. Και καλά, εμείς έχουμε ένα πολύ μεγάλο κτίριο, ένα σύγχρονο κτίριο και μπορούμε και λειτουργούμε. Πιστέψτε με, σε άλλα νοσοκομεία με παλιές κτηριακές υποδομές έχουν σοβαρότατο πρόβλημα. Όχι μόνο να βρούνε τους χώρους, αλλά να είναι και χώροι που να μην αναμειγνύονται εξωτερικά γιατρία, εμβολιαζόμενοι, νοσηλευόμενοι κλπ. Αλλά ας μπούμε και στην ουσία του θέματος. Τα νοσοκομεία τι είναι? Είναι ένας χώρος δευτεροβάθμιας περίθαλψης. Δηλαδή να γίνει διάγνωση, νοσηλεία και θεραπεία. Αυτή είναι η δουλειά του νοσοκομείου. Η πρωτοβάθμια, η πρόληψη, γιατί ο εμβολιασμός είναι προληπτική ιατρική πράξη, η πρόληψη γίνεται στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Αυτός είναι ο ρόλος της. Κάτω από αυτό το πρίσμα λοιπόν λέμε ότι τον εμβολιασμό έπρεπε να τον είχε αναλάβει μαζικά η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Έτσι. Και πραγματικά μαζικά να μπορούν να φεύγουν πάρα πολύ, να εμβολιάζονται με πολύ μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού από ό,τι εμβολιάζεται τώρα. Αυτή είναι η θέση μας και γι' αυτό διεκδικούμε. Βέβαια, εάν υπάρξουν προβλήματα, δυσλειτουργίες που μπορεί να υπάρξουν κλπ, σαφώς να συμμετέχουμε για να τα λύσουμε. Όχι όμως να είμαστε εμείς ο κορμός που θα πάρει τον εμβολιασμό, την προληπτική ιατρική δηλαδή. Και θα πω σε αυτό το σημείο, γιατί μπορεί να ακουστεί ότι ο κύριος Μπακόπουλος αυτή τη στιγμή προσπαθεί να μπεμπολίσει αρμοδιότητες που πρέπει να εφαρμοστούν και τέτοια, να πω ότι είναι παγκίνως γνωστό
ότι το νοσοκομείο είναι εκεί για να κάνει τη χοντρή δουλειά. Δεν είναι εκεί για να κάνει τη δουλειά που μπορεί να κάνει και το νοσοκομείο στο φαρμακείο του. Έτσι δεν είναι. Πρέπει να διαφοροποιούνται. Βεβαίως το πιο απλό είναι να τα φορτώνεις όλα κάπου. Δεν είναι το σωστό αυτό. Δεν αποδίδεις έτσι, δεν κάνεις πραγματικά αυτό. Δεν είναι απεμπολίσουμε, είσαι που το κάναμε. Ακριβώς, απλά ναι. Τονίζουμε ότι για το συγκεκριμένο λόγο που είπαμε, ότι δεν είμαστε προληπτικοί, δεν κάνουμε προληπτική ιατρική εδώ πέρα, θα έπρεπε να είχε γίνει στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Είναι πάρα πολύ σαφή η τοποθέτησή μας. Το επόμενο είναι η επίταξη του ιδιωτικού τομέα, λέει, ένταξη των υγειονομικών στα βαρέα και αρθιγιάννη και αυξήσει τους μισθούς και έγκυρη πληρωμή των συνόλων των δουλευμένων. Επειδή τα δύο τελευταία είναι κλαδικά, ναι. θα μιλήσουμε λίγο ξεχωριστά επιγραμματικά για αυτά, η επίταξη του ιδιωτικού τομέα. Κοιτάξτε, αυτό έγινε σε όλη την Ευρώπη, δεν είναι δική μας έμπνευση. Όλη η Ευρώπη, μόλις μπλόκαρε ο δημόσιος τομέας, ακολούθησε επίταξη του ιδιωτικού τομέα. Όλοι μιλάνε με πολύ έτσι στόμφο για πόλεμο, για το ένα, για το άλλο. Όταν λοιπόν, που δεν μ' αρέσουν αυτές οι εκφράσεις, αλλά τέλος πάντων, όταν λοιπόν είσαι σε πόλεμο, χρησιμοποιείς ό,τι εφεδρείς υπάρχουν. Και όταν λέμε επίταξη του ιδιωτικού τομέα, μιλάμε ο ιδιωτικός τομέας να συμβάλλει σε αυτή την υγειονομική κρίση, όχι μέσω παχυλών συμβολέων και διάφορων άλλων διαδικασιών, να συμβάλλει πραγματικά, όχι κερδοσκοπικά. Αυτή είναι η τοποθέτησή μας. Όσον αφορά τώρα οι αυξήσεις στους μισθούς... Να σταθώ λίγο σε αυτό, κύριε Μπακόπουλε, για να εκμεύσω κάτι από την εμπειρία σας και από τη γνώση σας φυσικά, έτσι. Βεβαίως. Εάν σε περίοδους που η κρίση ανέβαινε, αυξανόταν τα κρεβάτια στη ΜΕΔ, δηλαδή και οι διασχολημένοι, ήταν... Πλησίαζαν τις αντοχές κατάρρευσης του συστήματος. Θα επιβαλλόνταν, πιστεύω, η επίταξη του ιδιωτικού τομέα. Και πιστεύω ότι πολύ λίγοι θα ήταν εκείνοι οι οποίοι θα λέγανε γιατί το κάνετε αυτό. Θέλω να πιστεύω πως. Σε εκείνη την περίπτωση. Σήμερα όμως, με μια οικονομία η οποία υποφέρει τα πάνδυνα και κάθε φορά που έχουμε ένα πικ, κλείνουμε. Εάν αντί να κλείνουμε, ανοίγαμε κάποια ιδιωτικά ιατρία, θεωρείτε από την εμπειρία σας και από τη γνώση σας ότι θα μπορούσαμε να φύγουμε κάποια lockdown? Πιστεύω ότι μέσω των γιατρίων, των ιδιωτικών γιατρίων και λοιπά, που ουσιαστικά οι άνθρωποι κάνουν πρωτοβάθμια περίθαλψη, δεν θα λυνότανε το πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι στην αντιμετώπιση της μέσω του ιδιωτικού τομέα εννοώ, έτσι, της κατάρρευσης του συστήματος υγείας. Αυτό είναι το βασικό που θέλουμε να αποφύγουμε χρησιμοποιώντας τον ιδιωτικό, δηλαδή μεγάλες δομές του ιδιωτικού τομέα. Αυτό εννοώ και εγώ. ΜΕΘ, νοσηλεία κλπ. Εκεί ίσως, αλλά από ό,τι αποδείχτηκε, μάλλον τα lockdown ήταν μονόδρομος. Βέβαια. Το άνοιξε, κλείσε. Αυτή η κατάσταση ακορντεών που δημιουργήθηκε, αυτά μάλλον αποδειχτήκανε λάθος. Το ακορντεόν πειράζει, ενοχλεί σοβαρά την υγεία τελικά. Έτσι, ακριβώς, παρότι είναι ένα καταπληκτικό μουσικό όργανο. Καταπληκτικό, ναι. Σε άλλες αυτές ενοχλεί. Και στα χέρια του κολαξίζει ιδιαίτερα. Έτσι. Λοιπόν, να φτούμε στα δύο τελευταία. Τα οποία είναι και σημαντικά, θεωρώ. Είναι και σημαντικά. Καταρχήν ξεκινάω από το τελευταίο, το οποίο είναι διαχρονικά το μεγάλο μας αίτημα. Τα βαρέα και αμφιγίνα. Το έχουμε εξηγήσει άπειρες φορές. Έχουμε τεκμηριώσει την άποψή μας ότι η άσκηση της ιατρικής και της νοσηλευτικής διαδικασίας στα μεγάλα νοσοκομεία πραγματικά αποτελεί και βαρύ έργο και ανθυγιεινό έργο. Τώρα φάνηκε όσο ποτέ με αυτή την πανδημία. Όμως αυτά τα προβλήματα τα αντιμετωπίζουμε εμείς και πριν εμφανιστεί η επιδημία του COVID-19. Ερχόμαστε σε επαφή με το AIDS, με το HIV, με τον ιό. Ερχόμαστε σε επαφή με τους ιούς της υπατήτηδας. Δεν είμαστε δηλαδή μακριά από προβλήματα τα οποία μπορεί να μας δημιουργήσουν σοβαρότατες επιπλοκές στην υγεία μας.
αφήνω το στρες, αφήνω το σύνδρομο burnout, αφήνω όλα αυτά τα άλλα προβλήματα κλπ. Μιλάω για χειροπιαστά. Λοιπόν, ζητάγαμε και το ζητάμε διαχρονικά. Η Επιτροπή, η τελευταία που συστάθηκε, γνωμοδότησε θετικά. Εμείς αυτό που ζητάμε είναι τη γνωμοδότηση της Επιτροπής να εφαρμοστεί, να υλοποιηθεί νομοθετικά, ώστε να προχωρήσει και να είμαστε σαβαρέα και ανθυγίνα. Το ένα είναι αυτό. Οι αυξήσεις στους μισθούς που ζητάμε, που μπορεί σε κάποιον να φανούν τι ζητάτε κλπ. Είμαστε από τους κλάδους οι οποίοι έχουμε υποστεί ίσως τις μεγαλύτερες περικοπές. Η εκδίκαση που έγινε στο ανώτατο δικαστήριο το Μάρτιο του 2018 μας δικαίωσε για αυτές τις περικοπές, και μέρος της απόφασης ήταν μισθολογικά να επανέλθουμε στα προηγούμενα επίπεδα. Κάτι το οποίο έχει αγνοηθεί παντελώς, δεν έχει εφαρμοστεί καθόλου σε κανένα επίπεδο. Εμείς δεν ζητάμε σε μια μέρα να γυρίσουμε στα παλιά μας μισθολογικά επίπεδα. Ζητάμε όμως μια έμπρακτη απόδειξη αυτού που έγινε γνωστό, που έγινε αντιληπτό από όλο τον κόσμο, ότι αυτή τη στιγμή κρατάμε το Εθνικό Σύστημα Υγείας με οριακές συνθήκες και προσπαθούμε να το κάνουμε να δουλέψει όσο το δυνατόν πιο αποδοτικά και καλύτερα. Μια έμπρακτη αυτή θα ήταν μια εν μέρη ή ολική εφαρμογή, τέλος πάντων, αυτή της απόφασης του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Και γι' αυτό έχουμε και αυτό το αίτημα. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Ναι, κύριε Μπακόπουλε, αυτό που έχω να πω επίσης πάνω σε αυτά που είπατε είναι ότι κουβαλώντας όλα αυτά και στις πλάτες μας και στις πλάτες σας την χρόνια απαξίωση, έλα μωρέ τώρα στο δημόσιο νοσοκομείο, τι γίνεται δουλειά, κάτσε να πάμε σε ένα ιδιωτικό. Και εκεί οι άνθρωποι του ιδιωτικού, οι αμοιβές που παίρνουν στον ιδιωτικό τομέα, είναι δυσανάλογα μεγάλες με αυτό που εισπράτεται. Με αυτό που εισπράτετε εσείς για τη δουλειά σας, στην οποία τελικά καταλήγουμε, έτσι. Καταλήγουμε όχι μόνο εμείς, αλλά και το σύστημα ολόκληρο. Η κρίση, αυτή εδώ πέρα, η υγειονομική κρίση εννοώ, εκτός από τα πάρα πολλά αρνητικά, ίσως ένα, δύο, τρία θετικά σημεία να βγάλει. Αποδείχτηκε ότι το σύστημα υγείας ενός κράτους πρέπει να είναι δημόσιο. Ο κορμός εννοώ του συστήματος υγείας ενός κράτους πρέπει να είναι δημόσιο. Είδατε για πότε κατέρευσε το σύστημα υγείας στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, που είναι κατεξοχήν ιδιωτικό κλπ. Όπου υπήρχαν ισχυρά συστήματα υγείας δημόσια, εθνικά συστήματα υγείας, άντεξαν πολύ περισσότερο. Κύριε Μπακόπουλε, αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο Αγρινίου υπάρχουν δεδουλευμένα τα οποία είναι απλήρωτα, δηλαδή υπάρχουν υπερορίες τις οποίες δεν έχετε πληρωθεί. Υπάρχουν κάποιες, όχι ιδιαίτερα σημαντικές. Εμείς, δόξα τω Θεώ, είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Υπάρχει λίγο ένα θεματάκι πανελλαδικά για την αποπληρωμή των υπεροριών που κάνουν κάποιοι γιατροί για να καλύψουν τα εμβολιαστικά κέντρα. Εκεί υπάρχει ένα θεματάκι. Θα δούμε. Πιστεύω ότι θα διευθετηθεί. Να σας ρωτήσω, κύριε Μπακόπουλε, να έρθουμε λίγο και σε αυτά, στην τρέχουσα επικαιρότητα. Υπάρχει ένα ζήτημα με την Πάτρα, με την Αχαΐα, η οποία είναι κλεισμένη, είναι κόκκινη δηλαδή. Αρχίζει να κοκκινίζει, λένε, και τη Λογαρνανία. Αυτό εσείς ως υγειονομικοί, ως γιατροί, πώς το εισπράτετε? Το θεωρείτε ότι είναι επίφοβο? Πώς αντιλαμβάνεστε τα πράγματα να συμβαίνουν? Ήταν απίθανο δηλαδή με όλο αυτό που συμβαίνει δίπλα στην Πάτρα να μην πάρουμε κι εμείς κάποιο κομμάτι. Ναι, έχουμε την τελευταία εβδομάδα, έχουμε μια σημαντική αύξηση των νοσηλευωμένων στην κλινική COVID και στο νοσοκομείο Μεσολογγίου και στο νοσοκομείο εδώ. Και μάλιστα το ανησυχητικό είναι ότι εμάς μας τροφοδοτεί μια συγκεκριμένη περιοχή από τη Λαμφιλοχία, ένας αρκετά κλειστός χώρος, ας το πούμε έτσι, περιορισμένος, που είναι πολύ πιο εύκολο να έχουμε άμεση διασπορά. Βεβαίως είμαστε έτσι προβληματισμένοι όσον αφορά αυτή την αυξητική τάση που παρουσιάζει. Θέλω να πιστεύω ότι πλέον υπάρχει η συνείδηση και στον κόσμο ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, δεν παίζουμε με τον κορονοϊό, και πιστεύω ότι είναι πολύ πιο περισσότεροι αυτοί που το έχουν συνειδητοποιήσει
τώρα πλέον από ό,τι ήταν στην αρχή αυτού που ονομάζουμε δεύτερο κύμα, εκεί Οκτώβρη-Νοέμβρη. Είναι λίγο κάπως πιο προσεκτική. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα έχουμε προβλήματα μεγαλύτερα το Μάρτιο και τον Απρίλιο. Να σα ρωτήσω και ένα θέμα έτσι ξεχασμένο από τα παλιά. Βεβαίως. Εκείνος ο μοριακός αναλυτής ήρθε τελικά ή δεν ήρθε? Ακόμα δεν έχουμε τίποτα, δεν τον έχουμε δει εδώ πέρα, αλλά προχωράει. Με αργούς ρυθμούς προχωράει. Πιστεύω ότι από ό,τι λένε, έτσι, γιατί άμα δεν τον δω, δεν θα σου πω ότι ολοκληρώθηκε, είμαστε στα τελικά στάδια. Προχωράνε τα πράγματα, αλλά είναι γενικά αντιστρόφως ανάλογα. Δηλαδή, ανάγκες και με την ταχύτητα που θα έπρεπε να είχαν. Ακριβώς. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ο κορονοϊός προχωράει με φοβερές ταχύτητες. Ο εξοπλισμός των νοσοκομείων προχωράει με αργές ταχύτητες. Είναι... Και τα αντανακλαστικά γενικότερα είναι κάπως αργά. Έτσι. Τον ακολουθούμε, τρέχουμε από πίσω. Λοιπόν, κύριε Πακόπουλο, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση που κάναμε την τηλεφωνική μεταξύ μας, για την ενημέρωση που μας δώσατε και όχι μόνο για την απεργία, και για την απεργία. Να είστε καλά και να έχετε μια καλή μέρα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν μια πάρα πολύ καλή έτσι και ενημέρωση αυτή. Είχε πολλά σημεία. Όταν έχουμε κάτι καινούριο, να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Αυτή τη στιγμή πόσα κρεβάτια υπάρχουν στη ΜΕΘ? Στη ΜΕΘ είναι τα γνωστά 5 κρεβάτια. 5 κρεβάτια. Είναι γεμάτα αυτή τη στιγμή? Όχι. Ένα ή δύο είναι αυτή τη στιγμή. Και στη... Έχουμε εφεδρείας ακόμα. Και στην κλινική COVID? Στην κλινική COVID έχουμε περίπου 20 αυτούς αυτή τη στιγμή οι οποίοι νοσηλεύονται. Έχουμε ακόμα δυνατότητες. Έχουμε κάνει διάφορα πλάνα ανάλογα με το επίπεδο αναγκών που μπορεί να προκύψουν. Έχουμε δυνατότητες ακόμα. Α, και κάτι τελευταίο έτσι, γιατί το θυμηθήκα τώρα. Δεν μου λέτε, κύριε Μπακόπουλε, όταν οι εμβολιασμοί γίνανε στο υγειονομικό προσωπικό του νοσοκομείου, εξ όσων γνωρίζω, το ιατρικό προσωπικό σχεδόν εμβολιάστηκε όλο. Έτσι δεν είναι? Υπήρχαν κάποια προβλήματα στο διοικητικό και στο... Δεν είναι λίγο παράλογο άνθρωποι που δουλεύουν στην υγεία να βγάζουν αυτή την εικόνα προς τα έξω, να αρνούνται να κάνουν το εμβόλιο? Όχι απλώς παράλογο, εγώ το βρίσκω ανεξήγητο. Όχι απλώς παράλογο. Είναι το κάτι άλλο. Αυτό το 30% ποσοστό του νοσηλευτικού προσωπικού για μένα δεν επιδέχεται μία λογική εξήγηση. Έτσι, θα πρέπει λίγο να απλώσουμε πλέον το σκεπτικό μας για να μπορέσουμε να βρούμε μια εξήγηση ικανοποιητική. Πραγματικά ακόμα δεν την έχω βρει. Και φέρουν και σε κίνδυνο και άλλους ανθρώπους, δηλαδή. Όχι σε κίνδυνο μόνο άλλους ανθρώπους. Θέτουν σε κίνδυνο το ίδιο το σύστημα υγείας. Αυτό και φανταστείτε μια μαζική έτσι διασπορά σε 30-40 άτομα από το νοσηλευτικό προσωπικό, τι θα σημαίνει για τη λειτουργία του νοσοκομείου και γενικότερα πλέον για την ασφάλεια στην υγεία του πληθυσμού. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω, να έχετε μια καλή μέρα. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά, γεια σας. Αντένα Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.